Κύριε Σωτηρέλη, καλή σας μέρα. Καλημέρα και σας. Να σας ρωτήσουμε καταρχήν αν βλέπετε κάποιο χρονικό πλαίσιο για την έκδοση της απόφασης του ΣΤΕ. Ξέρουμε ότι υπάρχουν 2 διασκέψεις, θα τελειώσουν εκεί, θα καθυστερήσει, τι εκτιμάτε? Κοιτάξτε, εξαρτάται από το πώς θα βγει η απόφαση. Αν δηλαδή βγάλουν κατευθείαν απόφαση, πιστεύω ότι θα τη δώσουν στη δημοσιότητα την Τετάρτη, γιατί ήδη υπάρχει όλο αυτό το πρόβλημα που έχει δημιουργηθεί. Υπάρχει βέβαια, από ό,τι ακούγεται, και ένα ενδεχόμενο να κάνουν ένα ερώτημα προδικαστικό στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Εκεί θα καθυστερήσει. Να γίνει ερώτημα, να εξηγήσουμε λίγο τι σημαίνει αυτό, τι μπορεί να σημαίνει αυτό. Να ρωτήσουν, δηλαδή να απευθύνουν ερώτημα στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο για να αποφανθεί και εκείνο εάν τα ζητήματα του ευρωπαϊκού δικαίου πλέον που άπτονται της ρύθμισης είναι εντάξει. Δηλαδή αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα από την πλευρά του ευρωπαϊκού δικαίου. Μάλιστα. Είναι ένας τρόπος ενδεχομένως και διαφυγής αυτός υπό το πολιτικό βάρος το οποίο έχει αποκτήσει η υπόθεση, είναι έτσι. Θα μπορούσε να είναι και να ειδωθεί και έτσι. Επί της ουσίας, κύριε καθηγητά, έτσι τη διαδικασία όπως τη βλέπετε να εξελίσσεται, τι έχετε να πείτε, δηλαδή το κομμάτι της διαδικασίας, πώς το εκτιμάτε εσείς? Κοιτάξτε, η ματέωση που είχε γίνει την άλλη φορά ήταν εξαιρετικά προβληματική. Υπό την έννοια ότι δεν εννοείται, ιδίως με αυτά που είπε μετά ο πρόεδρος του Συμβουλίου Επικρατείας, δεν εννοείται να γίνεται επίκληση του λαϊκού αισθήματος, ούτε να γίνεται επίκληση της σοβαρότητας του θέματος. Σοβαρά θέματα υπήρξαν και άλλα. Γενικά ήταν μια άποψη η οποία θύμιζε λαϊκισμό εισαχθέντα από την πολιτική και όχι δικαστική αντιμετώπιση του θέματος. Το ζήτημα είναι βέβαια ότι κανονικά, για να τα πιάσουμε από την αρχή, ναι, το πολιτικό μας σύστημα στο σύνολό του αποδείχθηκε εξαιρετικά ανώριμο να λύσει ένα μείζον ζήτημα. Με αποτέλεσμα κακώς να φτάσουμε να λυθεί αυτό το ζήτημα από το Συμβούλιο Επικρατείας με το πιστόλι στον κρόταφο. Διότι θα μπορούσαν οι πολιτικές δυνάμεις να συνοηθούν, και η κυβέρνηση προφανώς που έχει την κυρία ευθύνη, έτσι, αλλά και η αντιπολίτευση έχει προβληματικές συμπεριφορές, θεσμικά μιλώντας πάντα, έτσι, και να φτάναμε σε μια ουσιαστική ρύθμιση, πραγματική ρύθμιση, η οποία θα τελείωνε το προηγούμενο καθεστώς, το οποίο είναι εξαιρετικά προβληματικό και πολιτικά και συνταγματικά ήταν. Μέσω συγκρότησης του ΕΣΟΥΡΟΥ λέτε, φαντάζομαι, έτσι, γενικά μάλιστα. Τώρα, ναι. Η οποία έπρεπε να επιληθεί, έπρεπε να φτάσουμε σε ένα καθεστώς νομίμων αδειών, γιατί το Συμβούλιο Επικρατείας είχε πει ότι και το προηγούμενο καθεστώς ήταν αντισυνταγματικό. Μάλιστα. Επομένως, ένα χαρακτηριστικό, ένα βασικό που πρέπει να επισημάνουμε είναι η ανοριμότητα συνολικά του πολιτικού συστήματος. Το δεύτερο είναι ότι από τη στιγμή που θα έφτασε εκεί, θα έπρεπε να ληφθεί μέριμνα ώστε να αποφασίσει εκ των προτέρων το Συμβούλιο Επικρατείας κατά κάποιο τρόπο. Δηλαδή να μην προχωρήσουν διαδικασίες εάν δεν ληφθεί απόφαση, αλλά να τα ληφθεί από την άλλη μεριά ώστε να το γρηγορότερα. Ούτε αυτό έγινε. Φτάσαμε να δοθούν οι άδειες και να δει εκ των υστέρων τώρα το Συμβούλιο Επικρατείας να λύσει το ζήτημα. Από την άλλη είναι ένα πρόβλημα μεγάλο. Το δεύτερο μεγάλο πρόβλημα είναι ότι η διαδικασία άργησε. Μια υπήρξε αναβολή, μια υπήρξε ματέωση, ήδη θα μπορούσαμε να είχαμε φτάσει σε απόφαση εδώ και αρκετό καιρό. Δηλαδή υπάρχει μια προβληματικότητα στην όλη διαδικασία, για να το πω κομψά, η οποία δεν συνάδει με ένα ευνομούμενο κράτος, ένα κράτος που εφαρμόζεται πλήρως η αρχή του κράτους δικαίου. Και βεβαίως υπήρξαν και κινήσεις στο πλαίσιο πια του Συμβουλίου Επικρατείας, με αυτή την ιστορία με τον αντιπρόεδρο του Συμβουλίου Επικρατείας, η οποία ήταν καταδικαστέα από κάθε άποψη. Διότι ήταν μια παλιά υπόθεση η οποία ήρθε στο φως προφανώς εκβιαστικά. Μια και βάζετε για αυτή την ιστορία, η οποία πραγματικά έχει την ιδιαίτερη δική της σημασία. Δεν περιποιεί τιμή στη χώρα μας αυτή η εξέλιξη γενικά, ο τρόπος με τον οποίο αντιμετωπίζεται και πολιτικά και δικαστικά αυτή η υπόθεση. Θεωρείτε ότι κακώς διέταξε την πειθαρχική έρευνα για τον αντιπρόεδρο του ΣΤΕ ο Υπουργός Δικαιοσύνης, ο κ. Παρασκευόπουλος? Το βασικό είναι ότι υπήρξε μια μεθόδευση. Η ερώτηση που έγινε στη Βουλή ήταν μεθοδευμένη. Δεν είναι τυχαία. Από τον κύριο Νικολόπουλο. Ακριβώς. Μάλιστα. Και ο Νικολόπουλος δεν το έκανε μόνος του.
Αυτή είναι η άποψη. Άρα λέτε ότι υπήρξε μια μεθόδευση από κάποιους κυβερνητικούς κύκλους. Ακριβώς, ώστε να εξωθηθεί και να εξαναγκαστεί ο Υπουργός Δικαιοσύνης να διατάξει πειθαρχικό έλεγχο. Θα μπορούσε και να μην είχε διατάξει. Και λέτε δηλαδή ότι έγινε μια μεθόδευση για να πιεστεί ο δικαστής ή οι δικαστές. Είναι ένα πολύ σοβαρό ζήτημα αυτό, τουλάχιστον σοβαρό. Είναι, δηλαδή, εντάξει, δεν μπορώ να το αποδείξω με ντοκουμέντα, αλλά νομίζω ότι είναι τι καεί νιάου στα κεραμίδια. Όλο αυτό ακριβώς όμως και το βάρος που έχουν να σηκώσουν τώρα οι δικαστές και σε αυτή την ατμόσφαιρα, σε αυτό το περιβάλλον, εντάξει, όπως και να το κάνουμε, επηρεάζει. Δεν θα ήθελα να πω επηρεάζει, αλλά τέλος πάντων βαρύνει κι άλλο την. Θέλω να πω όλη αυτή η διαδικασία που έτσι όπως έγινε και βαραίνει τη δικαιοσύνη γενικά. Γιατί το πολιτικό σκέλος που ακουμπά στη δικαιοσύνη το έχουμε δει εδώ και καιρό να συμβαίνει. Γιατί εγώ θα το βάζα μέσα σε όλη τη μάχη της διαπλοκής, όλο τον πόλεμο της διαπλοκής. Έχει παίξει αδίκως, πολύ κακός μάλλον, ρόλο και η δικαιοσύνη. Και βλέπουμε να καταλήγει αυτό τώρα στο Συμβούλιο της Επικρατείας, κύριε καθηγητά. Γενικό, ότι υπήρχαν προβλήματα και παρεμβάσεις πολιτικές και παλιότερα υπήρχαν. Την κατάσταση που έχουμε σήμερα στη δικαιοσύνη δεν την είχαμε ποτέ. Το λέω γενικά, δεν θέλω να εξειδικεύσω ονοή του. Το λέτε γενικά, αλλά δώστε μας ένα πλαίσιο τουλάχιστον. Πού ακριβώς αναφέρεστε, στο θέμα των πολιτικών παρεμβάσεων, στη λειτουργία της ίδιας της δικαιοσύνης εσωτερικά? Εννοώ τον τρόπο με τον οποίο γίνεται η αντιμετώπιση όλων αυτών των καταστάσεων που σας είπα. Ναι, με πολιτική ευθύνη, φαντάζομαι, λέτε έτσι. Δηλαδή το κύριο, η κατεύθυνση είναι από την πολιτική. Προφανώς υπάρχουν πιέσεις. Εντάξει, δεν υπάρχουν μόνο πιέσεις και από την κυβέρνηση. Υπάρχουν και από τα μέσα. Όχι, από πολιτική λέω γενικά. Εγώ θα έλεγα με όλα τα κόμματα και από τα μέσα μαζικής. Ο τρόπος με τον οποίο αντιμετωπίζεται η δικαιοσύνη αυτή τη στιγμή, αλλά και ο τρόπος με τον οποίο αντιδράει η δικαιοσύνη και στα δύο σκέλιτες, και στο διοικητικό και στο αστικό, είναι προβληματική. Τι να κάνουμε. Κύριε καθηγητά, να πάμε ένα βήμα παρακάτω, περιμένοντας πάντα την απόφαση του ΣΤΕ. Υπάρχουν δύο σενάρια. Αν δεν υπάρξει αυτό που είπατε, να γίνει ερώτημα στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Ακούσαμε υπουργούς της κυβέρνησης, όπως ο κ. Κατρούγκαλος και ο κ. Παρασκευόπουλος, να λένε ότι αν κριθεί ο νόμος αντισυνταγματικός, μπορεί να υπάρξει νέα ρύθμιση. Είναι εφικτό αυτό? Ακούστε να σας πω. Όταν λέμε αντισυνταγματικότητα, τα ζητήματα είναι τρία, δεν είναι ένα. Δεν ξέρουμε πρώτον τι θα πει το Συμβούλιο Επικρατείας και δεύτερον σε ποια σημεία θα σταθεί. Δηλαδή, ποια είναι τα θέματα. Το πρώτο, δικαιούται η κυβέρνηση ή η Βουλή, όπως έγινε στη συνέχεια, να ορίζει εκείνη τον αριθμό των αδειών και όχι το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης? Και όχι το Εθνικό Συμβούλιο, ναι. Δηλαδή, η κυβέρνηση ή η Βουλή δικαιούται να ορίζει μόνη της, χωρίς το Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης. Η απάντηση σε αυτό, δηλαδή ουσιαστικά εκεί είναι που πάτησε η Νέα Δημοκρατία και τα άλλα κόμματα της αντιπολίτευσης και είπαν ότι δεν μετέχουν στη συγκρότηση του Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης. Άλλη μια πολιτική σκοπιμότητα. Αυτό ακριβώς. Αυτό όμως, προσέξτε, είναι μια επιχειρηματολογία η οποία είναι αδύνατη συνταγματικά. Διότι πρώτον και οι προηγούμενες κυβερνήσεις ήταν αυτές που προσδιορίσαν τον αριθμό των αδειών και όχι το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης, αλλά και γενικότερα δεν προκύπτει από το Σύνταγμα ότι το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης είναι αυτό που καθορίζει τον αριθμό των αδειών. Ναι. Ένα λοιπόν το κρατούμενο. Εάν πει όμως το Συμβούλιο Επικρατείας ότι έπρεπε το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης να ορίσει τον αριθμό των αδειών, από εκεί και πέρα τελειώνει η ιστορία. Θα πρέπει να συγκροτηθεί το Συμβούλιο και στη συνέχεια να ορίσει τον αριθμό των αδειών και μετά να γίνει διαγωνισμός. Τελειώσαμε με το ένα θέμα. Πάμε στο δεύτερο. Το δεύτερο αφορά τον ίδιο τον αριθμό των αδειών. Είναι σύμφωνος με το Σύνταγμα ο αριθμός 4. Είναι δηλαδή συμβατό με το ισχύον συνταγματικό καθεστώς, όπως προκύπτει από το άρθρο 15 που επιτάσσει πολυφωνία κτλ. Στο ψηφιακό τοπίο που ουσιαστικά μπορεί να δώσει πολύ μεγαλύτερο αριθμό αδειών από το αναλογικό, να περιορίζεται αντί να αυξάνει ο αριθμός των αδειών. Εδώ είναι ένα πολύ σοβαρό σημείο, κατά την άποψή μου είναι το πιο σοβαρό αυτή τη στιγμή. Και αν όμως εκεί πάρει απόφαση η Βουλή Επικρατείας και πει πρέπει να δοθούν και άλλες άδειες, ο αριθμός είναι αδικαιολόγητα περιορισμένος σύμφωνα με το Σύνταγμα, τότε
υπάρχουν ενδεχόμενα άλλα. Δηλαδή μπορεί, εάν κρυθεί ο διαγωνισμός σωστός, θα μπορεί να γίνει και ένας νέος διαγωνισμός για άλλο τόσο αριθμό αδειών, ας πούμε. Ναι. Βεβαίως εδώ θα υπάρχουν διάφορα ερωτήματα άλλης φύσης. Θα υπάρξουν άλλα. Υπάρχει και ένα ενδεχόμενο, έχει συζητηθεί, κάποιοι επιλαχόντες να πάρουν τις επιπλέον άδειες. Και αυτό είναι προβληματικό, αλλά και αυτό είναι συζητήσιμο. Θέλω να πω δηλαδή ότι εδώ έχουμε μια άλλη μορφή, μια πτυχή μάλλον της συνταγματικότητας που αφορά τον αριθμό των αδειών. Το τρίτο, έπρεπε να διεξαγάγει το Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης αποκλειστικά και μόνο το διαγωνισμό ή μπορούσε υπό αυτές τις συνθήκες και η κυβέρνηση? Τι λέει η κυβέρνηση? Η κυβέρνηση λέει ότι αφού δεν αρνήθηκε εκβιαστικά η αντιπολίτευση να συμπράξει και αφού είχα μνημονιακή αποχρέωση, έπρεπε εγώ να προχωρήσω. Από την άλλη μεριά όμως, από το Σύνταγμα προκύπτει και από την ομολογία ότι μόνο το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης μπορεί να διεξαγάγει τον διαγωνισμό. Είναι ένα ζήτημα ανοιχτό επίσης. Εάν η απόφαση είναι ότι το Συμβούλιο έπρεπε να διεξαγάγει τον διαγωνισμό, τότε και πάλι θα πρέπει να συγκροτηθεί το Συμβούλιο και να ξαναδιεξαγάγει τον διαγωνισμό από την αρχή. Κύριε Σωτηρέλη. Άρα έχουμε διαφορετικά σενάρια. Γι' αυτό θέλω να πω δεν είναι ένα το θέμα της συνταγματικότητας. Μπορεί να πει και στα τρία ότι υπάρχει πρόβλημα, οπότε ξεκινάμε από την αρχή εντελώς, ή μπορεί να σταθεί μόνο στον αριθμό, οπότε θα έχουμε προφανώς νέα προκήρυξη στο μέτρο που, γιατί υπάρχει και ένα τέταρτο ζήτημα μετά, αν ο ίδιος ο διαγωνισμός ήταν σύμφωνα με το Σύνταγμα και τον νόμο. Στην περίπτωση που γίνουν όλα αυτά, μιλάμε πάντα επί υποθετικών σεναρίων, που κριθεί αντισυνταγματικός είτε στο σύνολο είτε σε κάποια από τα ζητήματα που θέσατε, δεν είναι λογικό να αναμένονται νομικές αντιδράσεις από εκείνους που έχουν πάρει σε αυτό το διαγωνισμό τις άδειες? Προφανώς. Αλλά από την άλλη μεριά, επαναλαμβάνω, εξαρτάται πώς θα αξιολογηθεί και ο ίδιος ο διαγωνισμός. Αν αξιολογηθεί θετικά, ότι είναι σωστός, δεν έχει πρόβλημα, τότε τα όπλα είναι περιορισμένα. Εάν και ο διαγωνισμός έχει πρόβλημα, προφανώς εκεί ανοίγει ο σκός του αιώλου. Μάλιστα. Κύριε Σωτηρέλη. Έχουμε δηλαδή μια συνεχή νομική και δικαστική διελκυνστίδα για όλα αυτά τα ζητήματα, η οποία, και το τόνισα πάρα πολύ νωρίς, πριν ακόμα γίνει ο νόμος, ότι έπρεπε να είχε αποφευθεί. Έπρεπε να είχαμε φτάσει με συνένεση σε μια νέα ρύθμιση του ραδιοτηλεοπτικού τοπίου, με μεγαλύτερο αριθμό αδειών, με ρύθμιση εσωτερικής πολυφωνίας, να μην εξαρτάται το τοπίο μόνο από το πορτοφόλιο όπως λέει χαρακτηριστικά, αλλά να τεθούν δρακόντιοι όροι και κανόνες με βάση μόνο το Σύνταγμα, τίποτε άλλο, ισότητα, αντικειμενικότητα, ποιότητα, τις βασικές αρχές που ορίζει το Σύνταγμα, τόσο για να πάρει κανείς άδεια, όσο και για να διατηρήσει την άδεια. Ναι. Και με φρουρό βέβαια σε όλα αυτά, ένα ανανεωμένο και αναβαθμισμένο Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης, το οποίο θα αναλάμβανε τον άμεσο έλεγχο του κράτους σωστά, ώστε να μην ξαναπαρουσιαστούν προβλήματα σαν αυτά που είχαμε ως τώρα, γιατί το οποίο το τηλεοπτικό ξεκίνησε όπως το μακρινό Φαρουέστ, ας πούμε, Χρυσοθύρες, και εξελίσσεται σε μια διαρκή σύγκρουση η οποία δημιουργεί εντονότατα προβλήματα και ουσιαστικά δηλητηριάζει και το πολιτικό και το νομικό περιβάλλον της χώρας. Κύριε Σωτηρέλη, σας ευχαριστούμε και θα τα ξαναπούμε και μετά τις διασκέψεις του Συμβουλίου της Επικρατείας.